Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα πάμε να φτιάξουμε την αγαπημένη μου φανουρόπιτα. Είναι τόσο νόστιμη και πάρα πολύ εύκολη. Δεν τρίβεται, δεν λασπώνει και είμαι σίγουρος αν τη δοκιμάσετε θα την κάνετε και εκτός νηστείας σαν απλό κέικ. Πάμε να ξεκινήσουμε να δούμε τη συνταγή. Θα χρειαστώ ένα μπολ. Θα ρίξω 250 γραμμάρια χυμό πορτοκάλι, 200 γραμμάρια ηλιέλαιο, ξύσμα από ένα κέρατο πορτοκάλι, ένα κουταλάκι του γλυκού κανέλα, ένα τέταρτο κουταλάκι του γλυκού γαρίφαλο, 2 βανιλίνες, 250 γραμμάρια ζάχαρη άχνη και ανακατεύουμε πάρα πολύ καλά με ένα σύρμα μέχρι που να μας λιώσει η ζάχαρη. Αφού λιώσει η ζάχαρη θα ρίξω 400 γραμμάρια αλεύρι που φουσκώνει μόνο του. Έχω σπάσει 60 γραμμάρια καρύδια, θα τα ρίξω και αυτά μέσα. Και τέλος, σε 50 γραμμάρια σταφίδες θα ρίξω έξτρα μία κουταλιά του σούπας αλεύρι που φουσκώνει μόνο του. Ανακατεύουμε πάρα πολύ καλά. Ρίχνουμε και τις σταφίδες και ανακατεύω. Θα αφήσω το μείγμα στην άκρη και θα πάρω μία 26 φόρμα και θα τοποθετήσω μία λαδόκολλα και ξανακλίνω το δαχτυλίδι. Κόβουμε με ένα ψαλίδι ό,τι περισσεύει και αλήφω πάρα πολύ καλά με λάδι το δαχτυλίδι της φόρμας. Ρίχνω μία κουταλιά του σούπας αλεύρι. Γυρίζω τη φόρμα σε κυκλικές κινήσεις να κολλήσει καλά το αλεύρι και το περίσσιο το ρίχνω μέσα στο μείγμα. Πριν ρίξετε το μείγμα στη φόρμα θέλω να ανακατέψετε πάρα πολύ καλά. Θα στρώσω το μείγμα πάρα πολύ καλά και έπειτα θα χτυπήσω 2-3 φορές πάνω στο πάτη. Και ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο στους 180 βαθμούς στις αντιστάσεις για περίπου 55 με 60 λεπτά. Και η φανουρόπιτά μας είναι έτοιμη, θα την αφήσω 10 λεπτά και μετά θα την ξεφορμάρουμε. Σημαντικό κομμάτι μόλις περάσουν 10 λεπτά είναι να την ξεφορμάρουμε πάνω σε μια σχάρα και να βγάλουμε τη λαδόκολλα για να μην πιάσει υγρασία. Οπότε θα την γυρίσω και θα την αφήσω να κρυώσει τελείως. Η φανουρόπιτά μας έχει κρυώσει και τώρα πάμε να τη στολίσουμε. Στρώνουμε καλά τα σχέδια για να βγουν πάνω στη φανουρόπιτα και τώρα θα ρίξω άχνη. Περιμένω όλοι σας να δοκιμάσετε αυτή τη φανουρόπιτα και να μου πείτε εντυπώσεις κάτω στα σχόλια. Εάν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε ένα like και μια κοινοποίηση γιατί έτσι μας βοηθάτε να συνεχίσουμε. Ακολουθήστε για περισσότερες εύκολες και νόστιμες συνταγές.